Boom! Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζω σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα βρίσκομαι μαζί με τον Άγγελο Πουλή και θα πάω να μάθω backflip. Δεν θα πάω να μάθω, θα μου μάθει βασικά ο Άγγελος. Είναι καταρχάς από τα πρώτα άτομα που έφερε το parkour στην Ελλάδα. Το 2006 ξεκινήσαμε ως πρώτη ελληνική ομάδα που έφερε το parkour στην Ελλάδα με το όνομα NSA. Είμαι διεθνής κριτής σε παγκόσμια πρωταθλήματα parkour και πρόεδρος κριτός στην Ελλάδα. Λοιπόν, guys, δεν νομίζω να υπάρχει καλύτερος δάσκαλος να μου μάθει να κάνω σήμερα backflip. Μπορεί να μάθουμε και front flip. Πόση ώρα έχουμε? 1 ώρα και 45 λεπτά για να βγάλει backflip. Πάμε να δούμε. Πάμε, σκυλέ. Ωραίο γυμναστήριο, φίλε, πάρα πολύ ωραίο. Ναι, ρε, είναι από τα καλύτερα στην Ελλάδα. Wow. Από αυτά που έχω πάει τουλάχιστον είναι σίγουρα μέσα στα 3 καλύτερα. Ανυπομονώ, φίλε. Να πάρεις ύψος. Ναι. Θα πάρεις το μέγιστο ύψος. Ουσιαστικά φέρνεις τα πόδια στην κοιλιά και γυρίζεις. Ωραία. Λίγο πιο γρήγορα θέλω γιατί παίζει μεγάλο ρόλο. Κάνε λίγο έτσι τα πόδια σου. Εδώ. Εντάξει, είναι και από το κρύο λίγο. Βουτάς ουσιαστικά. Μπράβο, μια χαρά. Εγώ λέω να κάνεις και front flip σήμερα. Αλλά Να κάνω και backflip και front flip. Ναι, πρώτα backflip και αν σου βγει, επειδή σίγουρα θα το κάνεις και θα σου μείνει χρόνος, μήπως κάνεις και μια προάσκηση front. Δηλαδή, εδώ. Μπράβο, ωραία. Μη σκύβεις το κεφάλι. Και πες εδώ. Πολύ καλός, ωραία. Τώρα που πας να πηδήξεις τα πόδια, φέρε τα πιο μπροστά. Εδώ, γιατί αυτό θα σε στείλει πάνω, είναι φυσική. οκ. Φεύγεις, ναι. Μπράβο. Τι φοβάσαι. Πηδάς. Και πέφτεις. Ωραία, ήταν πολύ καλό. Αυτό ήταν πολύ καλό και ύψος και όλα. Πάμε στο επίπεδο νούμερο 2. Ο δάσκαλος λέει πάμε παρακάτω. Έτοιμος για το νούμερο 2, τώρα θα πάμε να το δοκιμάσουμε σε foam pit στα σφουγγάρια. Τώρα θα κάνουμε το βήμα που θα κάνεις όλη την περιστροφή και θα πέσεις σε σφουγγάρια, δηλαδή ωραία. θα είναι safe. Μην κάνεις τίποτα. Δεν πόνεσες κάτι. Okay. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο commitment. Θέλω απλά να κάνεις ό,τι σου δείξα στο κίτρινο. Ωραία. Πηδάς και πιάνεις. Πηδάω και πιάνω τα πόδια μου. Όχι. 3, 2, 1. Μπράβο, ρε φίλε. Ωραία, έκανες το πιο δύσκολο. Βοήθησες πολύ, δηλαδή είσαι okay. Δεν θα πάτεις κάτι. Οκ. 1, 2. 1, 2. Ωραία, τώρα πήδηξες λίγο χαμηλά. Χαμηλά, Πώς το νιώθεις? Κομπλέ. Έχω άγχος. Φοβάμαι ακόμα. Δηλαδή, Είναι φοβιστικό, έχεις κάνει 3 προσπάθειες μόνο. Είναι αγχωτικό. Αλλά δεν είναι και τόσο όσο νόμιζες. Φοβιστικό. Όχι, γιατί ξέρω ότι θα πέσω σε μαλακά. Ναι. Αλλά γενικά είναι. Για μένα καλύτερα μετά να το κάνουμε εκεί και αν καταφέρεις να το δοκιμάσουμε και εδώ ή κάπου μέσα με στρώμα, αλλά να σε κρατάω. Ναι. Σε ίδιο επίπεδο, για να μην είναι ύψος. Οκ. 3, 2. Περίμενε. Το έχεις. 3, 2, 1. Ωραία. Fuck. Είναι χέσιμο πολύ. Αυτό ήταν από τα καλύτερα. Ήταν καλό. Ωραία, μια χαρά το κάνεις. Ωραία. Μπράβο, αυτό. Αυτό, μπράβο. Απίστευτο ήταν αυτό. Αυτό ήταν, Έκρηξη, όλα είναι. Τι να κάνουμε, backflip. Το backflip, ναι, θέλω να το φτιάξω. Ωραία, αν το πάμε εδώ θα πρέπει να βάλουμε στρώμα. Να σου δώσει λίγο όθηση. Πήδα λίγο μία πίσω. Να σου δώσει ύψος για να μην γίνει μαλαγία, αλλά και θα βάλουμε και... Ωραία, μια χαρά. Καλύτερο, πάλι λίγο πίσω, αλλά... Ωραία, τώρα έφυγες μόνο πίσω. Πολύ καλό. Μπράβο, καλύτερο. Καλό, λίγο πίσω έφυγες. Τώρα δεν βοήθησα πολύ. Εγώ σου κράτησα μόνο κόντρα. Δεν σε ανέβασα, αλλά με τα πόδια που έχεις πρέπει να φτάσεις εδώ πάνω. Εσύ ξεκίνησες και έκανες ένα σάλτο εδώ. Πήδα. Πιο καλό. Ωραία. Καλύτερο. Πιο καλό. Πιο καλό. Πίσω. Λοιπόν, έλα, τελείωσε, το έχω. Έλα. Πάμε. Ωραίος, πολύ καλό ρε. Ωραίος. Έλα λίγο ακόμα, μην βάλεις χέρια. Πάμε, καλύτερο. Μπράβο, πολύ καλά. Ωραία, φοβήθηκες βέβαια, εντάξει. Μην το κάνετε ποτέ μόνοι σας στο σπίτι, θέλει ειδικό. Είναι πιο δύσκολο και πιο εύκολο μαζί. Πάμε. Όχι, τώρα το χάλασες τελείως.
Αλλά ξέρεις να το σώζεις και μπράβο. Θέμα φόβου ήταν τώρα όλο αυτό. Πήδηξες απλά πίσω και δεν έπιασες Έχω πόδια. κουραστεί τα πόδια. Ωραία, μου. όταν γίνεται αυτό, καλύτερα να σταματάς και να πηγαίνεις ένα βήμα πίσω. Δηλαδή στα σφουγγάρια πίσω ή με βοήθεια. Πάμε, ναι, ναι. Αλλιώς Ωραία. θα κολλήσεις, γι' αυτό σου λέω, θα πηγαίνεις μπρος πίσω στην αρχή. Εγώ νομίζω θα το κάνεις. Αν θα βοηθήσουμε δύο άτομα, άσε το έχω, εντάξει. Δεν ξέρω Let's τι see. σκέφτεται να κάνει πάλι. Άμα νιώθεις καλά θα το κάνεις, αν όχι, όχι. Λοιπόν, άκου τι θέλουμε να κάνουμε σήμερα. Έχω μία ώρα ακόμα για να βγάλω τον backflip. Wall flip. Πάτα μία φορά πάνω στον τοίχο. Κάνε να δω λίγο την τεχνική σου. Ωραία, είσαι καλά. Την ώρα που πατάς πρέπει να ανεβούν και τα χέρια. Ωραία. Άλλη μία, αλλά λίγο πιο συγχρονισμένος, γιατί κάπως να έρθουν όλα μαζί από εδώ. Έλα ρε, μαλάκα, απίστευτο. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Μπράβο για το... Για να μην το πω, για το θάρρος θα πω. Μαλάκα, ξέρεις ποιο είναι τελικά το κόλπο. Απλά να μην σκεφτείς και να πας να το κάνεις. Καλά, δεν είναι πάντα Όσο καλό πιο αυτό. πολύ το σκέφτεσαι, τόσο πιο πολύ το βγαίνει. I don't know how the fuck this happened, bro. Πάμε. Πολύ καλύτερο. Μαλάκα, δεν είδα καν Μην που φοβάσαι, πέφτω. το έχεις. Εντάξει, δεν είναι τέλειο, αλλά. Πού πήγα ρε μαλάκα, δεν κατάλαβα καν. Όχι, όχι, καλά είσαι. Πώς φαίνεται, φοβιστικό. Ωραίο, γαμάτο. Απλά δεν έχω Πες μου καταλάβει αν καν το που backflip πέφτω. ή αυτό σου φαίνεται πιο δύσκολο. Αυτό είναι πιο εύκολο γιατί έχεις φόρα. Ωραία, κοντεύεις να το βγάλεις να ξέρεις. Εγώ πιστεύω θα το βγάλεις. Έλα, μην βάζεις χέρια κάτω, το έχεις. Ναι. Μπράβο. Έβαλες χέρια. Κάτω. Πολύ λίγο, πολύ Ωραία, λίγο. το επόμενο χωρίς χέρια. Πάμε, challenge. Δεν έβαλα τίποτα ρε. Στόπα, θα βγάλεις και wall flip. Ωραία, σήμερα κάναμε τουλάχιστον ένα wall flip. Και θα βγάλει και front flip σε λίγο, θα το δείτε. Πάμε. Ωραία, τώρα θα κάνεις ό,τι κάνω. Εντάξει, σκύβεις και κάνεις αυτό. Εντάξει, όχι πλάκα κάνω. Έλα ρε, πολύ καλό. Κορκ. Fuck. Fucking amazing. Μαλάκα. Μπράβο που το σωσες αρχικά. Δεύτερον, έκανε backflip 360. Πω, αυτό ήταν πολύ κακό, Ποιο, ρε? Το τελευταίο. Μαλάκα, αυτό είναι που έψαχνες ότι πέφτεις. Αυτό δεν ξέρω για πέσιμο, ήταν το χειρότερο αυτό. Λοιπόν, μέχρι στιγμής έχουμε προχωρήσει αρκετά επίπεδα πιο κοντά στο backflip. Σχεδόν το έχω βγάλει. Δεν το έχεις βγάλει με ένα λεπτό στρώμα. Και για μόνος σου. Και πάλι, ναι. Δηλαδή πάει καλύτερα, αλλά Για παρόλα. πρώτη μέρα και τόσο λίγη ώρα είναι καλύτερα από ό,τι περίμενα εγώ. Κάναμε ένα wall flip. Και μόνος σου το βγάλες. Αυτό δεν ξέρω πώς το έκανα. Πρέπει να ήταν η τύχη του πρωτάρι, αδερφέ. Εντάξει. Δεν ξέρω τι έπαιξε εκεί. Επειδή έκανε τον backflip, νομίζω βοήθησε σίγουρα. Πήρε το κολλάι του, γυρίζω πίσω. Ναι. Και βοηθάει και λίγο γιατί πατάς, έχεις ήδη κερδίσει μισή περιστροφή. Περιστροφή και φεύγει πιο Εισαγωγικά, εύκολα. ναι. 3, έχουμε το front flip. Το οποίο νομίζω και αυτό θα το βγάλεις, έστω στα στρώματα. Δεν ξέρω. στα πόδια σου, Είμαστε ναι. δηλαδή για την πρώτη ώρα που είμαστε εδώ, μία Ναι, ώρα ναι, είμαστε μια εδώ. χαρά. Έχουμε κάνει αρκετά πράγματα. Το βλέπεις καλά. Ναι, τέλεια. Πάμε Πάμε για να front flip. προχωράμε. What about fish flip? Μα Κάναμε και ένα fish flip. Το fish flip είναι που έφεγα κάτω σαν κουράδι, σαν ψάρι. Ρε, μάλλον, που έκανα. μαλάκα. Τουλάχιστον τόσο θες και μπράβο γιατί ήταν καλό save. Τουλάχιστον το έσωσα. Είδες τα μαλάκα. ανακλαστικά πως που ρόλο παίζουν ώστε να μην χτυπήσεις ναι, κάτι. ναι. Ήταν ένα... Όπα ρε μαλάκα. Ναι, θα το βγάλει ρε. Κοντεύει. Δώσε ψηλά. Ωραίος. Ωραία. Τώρα. Μισή ώρα έχουμε ακόμα. Ναι. Έχω ακόμα μισή ώρα για να καταφέρω να κάνω backflip. Challenge complete. Δεν γράφει. Ευχαριστώ ρε φίλε. Γράφεις, are you recording? Πάμε να δούμε αν τελικά θα καταφέρει να κάνει τον backflip σήμερα μόνος του. Ξανά. Hey. Μπράβο ρε. Νομίζω πως το κάτι έχω κάνει. Για να πούμε ένα. Δάτος. Πάμε ένα μαζί. 3, 2, 1, πάμε. Το βγάλες. Ναι. Challenge complete. Το κάνω! Το έκανα ρε μαλάκα! Αγαπητοί πάρουμε, φίλοι και αγάπη, φίλες, αρχή. ολοκληρώθηκε αυτό το challenge μαζί με τον Άγγελο Πουλή. Κάναμε σήμερα, μου έμαθε, αδερφέ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ Τίποτα. που μου έμαθες backflip. Έμαθα και wall flip. Το front flip δεν το κυνηγήσαμε σήμερα Στόπα, πολύ. είναι τεχνικά πιο δύσκολο. Ναι. Παρ' όλα αυτά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο γυμναστήριο και σε εσένα Άγγελε. Ευχαριστώ κι εγώ.
Κάντε like, κάντε subscribe. Ακολουθήστε και τον Άγγελο Πουλή. Το Instagram του μπορείτε να το βρείτε ακριβώς από κάτω. Άμα θέλετε να μάθετε parkour και backflip, εννοείται πάντα να το κάνετε με ειδικό. Είμαστε OK. Είμαστε OK. Το κάναμε. Το κάναμε. Challenge accomplished. Complete. Τελειώσαμε λοιπόν. Πάει και αυτό το challenge. Κάναμε backflip, κάναμε πολλά πράγματα σήμερα, ζαλίζομαι. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάμε να φάμε σουβλάκια. Στείλτε μου όμως σας παρακαλώ κάτω στα comments συγχαρητήρια Τάνα που τα κατάφερες. Δεν είναι εύκολο το backflip. Θέλει ψυχή ρε παιδιά. Θέλει ψυχή. Πάμε.